Ο Ευάγγελος Κρητικός, πρόεδρος της Εθνικής Ομοσπονδίας Ενώσεων Προστασίας Πολιτών, Καταναλωτών, Δανειοληπτών, γνωρίζει το θέμα, ξέρει τι ακριβώς συμβαίνει και τον έχουμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής για να μιλήσουμε για αυτή την πολύ ιδιαίτερη περίπτωση. Κύριε Κρητικέ, καλό σας μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι και σε εσάς και στους ακροατές του ραδιοφώνου σας. Τι έχει γίνει σε αυτή την περίπτωση? Πρόκειται για μια τραγική περίπτωση ενός νέου ανθρώπου, ο οποίος δυστυχώς νόσησε από την μάστιγα της εποχής, το AIDS, είναι 32 ετών, αναγκαστικά δεν μπορεί να εργαστεί, διότι έχει μια τρομερή κατάπτωση σωματικών δυνάμεων εξαιτίας της ασθενείας του, αλλά και της πολύ εξειδικευμένης φαρμακευτικής αγωγής που παίρνει προκειμένου να διατηρηθεί στη ζωή. Κάθε μήνα διαβεί από το επίδομα πρόνοιας, το οποίο λαμβάνει σε τραπεζικό λογαριασμό στην Alpha Bank, που ανέρχεται περίπου στα 600 με 680 ευρώ, και αυτά τα χρησιμοποιεί για την φαρμακευτική του αγωγή, για να την αγοράζει δηλαδή και για ειδική διατροφή. Το 2014-2015 είχε την ατυχία να νοσηλευτεί σε κρατικά νοσοκομεία όταν είχε λήξει το βιβλιάριο υγείας του και δεν είχε προλάβει να το ανανεώσει. Στο νεκρό λοιπόν αυτό διάστημα χρεώθηκε με νοσήλια 1.200 ευρώ. Πριν από 4 μέρες λοιπόν, όταν κατατέθηκε το επίδομα πρόνοιας και με αυτό έπρεπε να πάρει τη φαρμακευτική του αγωγή να την ανανεώσει, το επίδομα αυτό κατασχέθηκε εν ώψη της οφειλής των 1.200 ευρώ που προέρχονται από νοσήλια. Όπως είναι κατανοητό, μία μέρα διακοπή σε αυτή την ειδική φαρμακευτική αγωγή έχει σαν αποτέλεσμα όχι μόνο, αν θέλετε, οπισθοδρόμηση της υγείας του ασθενούς, αλλά τη θέτει και σε άμεσο κίνδυνο, διότι πρόκειται για μια νόσο αμήλικτη. Εδώ λοιπόν και 5 μέρες δεν λαμβάνει τη φαρμακευτική του αγωγή. Κάνουμε έναν αγώνα, ειλικρινά αγώνα, και σας ευχαριστούμε που προβάλλετε το θέμα. Μην τυχόν στους ανάλογους καιρούς που ζούμε και υπάρξει κάποια ευαισθητοποίηση στα ότα των υπευθύνων. Κάνουμε έναν αγώνα, πρώτον να του επιστραφούν τα χρήματα αυτά, και δεύτερον από εθελοντές να μας ζητούν κάποια χρήματα για να πάρει τα φάρμακά του. Αυτό φυσικά πέρα από το οικονομικό σκέλος της ιστορίας, φαντάζομαι πόσο τον έχει εξουθενώσει τον άνθρωπο και ψυχολογικά. Θα μου επιτρέψετε να χρησιμοποιήσω την έφραση ότι πραγματικά μιλάμε για ένα ψυχοσωματικό ράκος πλέον. Είναι ένα νέο παιδί, το οποίο δεν έχει τη δύναμη καν να περπατήσει. Μάλιστα. Ίσως θα μπορούσαν και κάποια κοινωνικά ιατρεία ή το φαρμακείο του Ιατρικού Συλλόγου της Αθήνας που παρέχει δωρεάν φάρμακα, αν απευθυνθείτε εκεί τουλάχιστον για να καλυφθούν οι πρώτες ανάγκες. Δεν ξέρω αν έχουν τέτοια τόσο εξειδικευμένα φάρμακα βεβαίως, αλλά μήπως θα μπορούσαν να βοηθήσουν σε αυτή την κατεύθυνση μέχρι να λυθεί το θέμα. Είναι εξειδικευμένα και ακριβά τα φάρμακα, δυστυχώς. Εκεί εστιάζεται και το πρόβλημα, στο ότι φορείς όπως Ιατρικός Σύλλογος και λοιπά πιθανότητα δεν τα έχουν, γιατί είναι άκρως εξειδικευμένα και προσφέρονται μόνο από συγκεκριμένα σημεία. Και εγώ νομίζω ότι δεν είναι πολύ εύκολο να βρεθούν. Μάλιστα. Ελπίζουμε να έχει μια αίσια έκβαση στο τέλος της αυτή η ιστορία, κύριε Κρητικέ. Σας ευχαριστούμε θερμά για τη βοήθεια που προσφέρετε με την προβολή του θέματος εδείχνει και την ευαισθητοποίηση και τη δική σας και του σταθμού σας. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά και ελπίζω να το πούμε σύντομα λέγοντας ότι έχει λυθεί το θέμα. Βεβαίως. Καλό μεσημέρι.